Παιδιά, μην είστε κορόιδα. Εσύ θα τολμούσες να γράψεις έκθεση χωρίς σχεδιάγραμμα? Θα ρισκάρεις δηλαδή να βγεις εκτός θέματος? Δεν σε νοιάζει αν οι θεματικές περίοδοι σε κάθε παράγραφο δεν απαντούν με ακρίβεια σε ζητούμενα? Τότε κάνε το. Όμως υπάρχει πιθανότητα είτε να πανικοβληθείς όταν το καταλάβεις, είτε να το καταλάβεις όταν θα έρθουν οι βαθμοί. Παιδιά, μην είστε κορόιδα. Δεν γράφουμε έκθεση χωρίς σχεδιάγραμμα και χωρίς να εξασφαλίσουμε πως σε κάθε θεματική περίοδο απαντούμε με ακρίβεια στα ζητούμενα, για να γράφουμε με ασφάλεια. Είμαι ο Γιάννης Κουκολάκης, φιλόλογος στον εκπαιδευτικό όμιλο Ενίκο και θα προσπαθήσουμε μαζί να μάθουμε να γράφουμε σωστές εκθέσεις. Να το πω λίγο να το δω. Δεν ξέρω κιόλας, εσείς ξέρετε. Αυτό το τελευταίο. Προσπαθήσουμε να μάθουμε, δεν το είπα μπροστά. Μα είμαι πολύ καλός τελικά.